μας είχατε πει ότι ήταν με σκισμένα παπούτσια. Βέβαια. Δεν φορούσαν τσαρούχια. Όχι. Φορούσαν μπότες, οι οποίες μπότες, και άρβιλα τα έλεγαν, οι οποίες μπότες στον πόλεμο. Μετά από 10-15 μέρες καταστράφονταν, σκίζονταν με τα περπατήματα στα βουνά και στα λαγκάδια. Δεν είχαν τρόπο να προμηθευτούν άλλα. Και η πατρίδα που ήταν πεντάφτωχη δεν είχε να βοηθήσει και να δώσει άλλα παπούτσια στους στρατιώτες. Καταλάβατε. Ωραία. Ένα πυροβόλο κατά διαταγή του Κωστάκη προωθήθηκε στην κορυφή Χαβός. Παραπλεύρως συνέβαιναν και άλλα πράγματα. Μετά από αυτό με το Σταγκούρλι, τον γιατρό και τα λοιπά που τον έστειλαν αυτό, βρέθηκαν σε άλλη κατάσταση η ομάδα αυτή που σας λέω. Λοιπόν, έβαλε κατά της ένα πυροβόλο κατά διαταγή του Κωστάκη προωθήθηκε στην κορυφή Χαβός. Έβαλε θα πει επιτίθονταν. Κατά της οπισθοχώρησης ανθρώπινης μάζας μερικές βολές, επιφέροντας την απόγνωση των Ιταλών που σε πλήρη διάλυση έσπευδε να σωθεί. Δηλαδή, νικούσαν οι Έλληνες. Δεν ήταν ότι ήμασταν μόνο θύματα που ήρθαν στην πατρίδα μας, αλλά νικούσαν. Τους νικήσαμε τους Ιταλούς. Μετά μας ήρθε άλλη δυστυχία που θα σας την πω παρακάτω. Συνεχίζει λοιπόν ο συγγραφέας, ο ήρωας, έτσι. Αυτός δεν έλεγε ότι είναι ήρωας, αλλά εμείς το ξέρουμε τώρα ότι ήταν ήρωας, ο Τζάρας. Η επιρρογολαρχία του γενναίου λοχαγού Παπα-Νικολάου, ανεβασμένη στο Μαυρονόρος, χτυπούσε τον εχθρό πίσω του Κασιδιάρη στο Κεράσοβο και διευκόλυνε την επίθεση του 340 που πίεζε τον εχθρό προς την Ακαδιά. Μέσα στην Αναβουμπούλα είχαμε την ατυχία πρόωρης διάρρηξης βλήματος. Έσκασε ένα βλήμα γρηγορότερα δηλαδή. Σκοτώθηκε ένας πυροβολητής μας. Τον φροντίσαμε, τον κλάψαμε βουβά και τον κηδεύσαμε κατασυγκινημένοι στην εκκλησία του χωριού τη νύχτα της 16ης προς τη 17η Νοεμβρίου. Ήταν το πρώτο θύμα ανάμεσα στους συμπολεμιστές μου. Πολύ μας κόστησε που χάσαμε έναν στρατιώτη μας από δικό μας βλήμα. Γιατί έσκασε στα χέρια τους. Η φρίκη του πολέμου. Ο πόλεμος δεν μετράει τίποτε. Ό,τι τύχει και χαρά σε εκείνον που θα το τύχει δηλαδή. Είχα στήσει την πυροβολική διόπτρα φάτσα στον εχθρό ακάλυπτος, δίπλα σε ένα πεύκο. Και ενώ έψαχνα για στόχους, δέχτηκα μια ρηπή πυροβόλου ακριβώς δίπλα στα πόδια μου. Θα μπορούσε να τον σκοτώσει ή να τον αφήσει χωρίς ποδάρια. Σας κούρασε? Καθόλου. Όχι. Ακούστε. Θα πρέπει να έγινε θαύμα, γιατί η θέση που οργάνωσα θεώρησα ότι ήταν το πλέον κατάλληλο σημείο για το σκοπό μου, αλλά έμεινα έτσι ακάλυπτος. Ο Κωστάκης έβαλε τις φωνές από την άλλη μεριά, σε άλλο ύψομα ο Κωστάκης, αλλά τον έβλεπε, γιατί είχε τις διόπτρες. «Είσαι ακάλυπτος, Τζάλα, τι κάνεις, άλλαξε θέση γρήγορα». Μετατοπίστηκα καμιά 15 μέτρα βήματα και καλύφθηκα συνεχίζοντας το πολεμικό μου έργο. Έβαλα το χέρι μου στο αριστερό τσεπάκι της χλένης και έπιασα το φυλακτό που μου έδωσε κινώντας για τον πόλεμο η μάνα μου. Και εκεί, ακριβώς εκεί, άρχισε να φωνάζει. Απογνωσμένα, δεν ήξερε τι να κάνει και φώναξε. «Βοήθησέ μας, Θεέ μου!» Φώναζα χωρίς να μ' ακούει κανένας, καθώς βροντές πολεμικές συνέχιζαν στους καπνούς και τους κρότους του ολέθρου. Καμιά ελπίδα να βρίσκεσαι όχι στο πουθενά, στο θάνατο, κάθε μέρα. Η μάχη της Φτέρας λέει ήταν η πιο μεγάλη μάχη μέχρι τις 27 Δεκεμβρίου που σταματήσαμε τις επιχειρήσεις λόγω χειμώνας. Το χειμώνα δεν έκαναν πόλεμο τάχα, αλλά από κρυφά γίνονταν πολλά και διάφορα παθήματα. Η σπουδαιότερη όμως μάχη υπήρξε η μάχη της Φτέρας, προσπαθώντας να εκπορτήσουμε τους Ιταλούς από τον Αφιένα Κούτσι. Δηλαδή πολεμούσαν συνέχεια. Γιατί αν δεν τους πολεμούσαν, τους Ιταλούς, θα γύριζαν οι Ιταλοί και θα σκότωναν τους Έλληνες. Εδώ ήταν πόλεμος, δεν ήταν ειρήνη, παιδιά. Και ο πόλεμος δεν έχει
ιερό και όσιο. Έχει μόνο θάνατο. Έχουν προσπαθήσει ποτέ να σκοτώσουν τον πατέρα σας? Δεν το ξέρω. Είτε με σφαίρα είτε με μαχαίρι. Όχι, δεν το ξέρω. Και δεν μας γράφει τίποτε για το εφόπλου λόγχη. Το εφόπλου λόγχη θα πει ο στρατιώτης ο ξένος και ο δικός μας να χρειαστεί, αν βρεθούν απέναντι, να βγάλουν τη λόγχη. Η λόγχη είναι ένα μαχαίρι σουβλερό. Που έχει μπροστά το όπλο. Έτσι. Για Λοιπόν, και ποιος θα προγράμει να σου βρίσει τον άλλον. Αυτό ο πατέρας μου δεν το αναφέρει, ότι το χρησιμοποίησε. Ούτε ότι το χρησιμοποίησαν για αυτόν. Όχι. Καλά, δεν το χρησιμοποίησαν, αφού έζησε. Αυτά είναι. Στιγμές εκτός μάχης, εκτός του πεδίου μάχης υπάρχουν στο βιβλίο? Δεν το αναφέρει. Διότι και όταν καθόταν να πιούν έναν καφέ, το μυαλό του είχαν μήπως τους τύχει κάτι, μήπως κάνει το. Και εγώ θυμάμαι τον μπαμπά να μην μας πει μια φορά μια ιστορία από ξεκούραση. Μόνο όταν βρέθηκαν οι συμμαθητές του στο στο παραλιακό μέτωπο της περιοχής εδώ, που ήταν κοντά στη Βόρειο Ήπειρο, οι συμμαθητές του πήγαν και βρήκαν το δάσκαλό τους στο χωριό εκείνο. Και χάρηκαν κτλ. Αλλά δεν θυμάται όμως τίποτε άλλο. Και ο δάσκαλός τους είπε, πού είναι ο Ευρυσθένης? Γιατί ήταν πρώτο μάθημα και πρώτο όνομα στο σχολείο. Από τότε ίδιο τρελούτσι ζωηρός. Και λέει, ο Ευρυσθένης λέει, βρίσκεται στην περιοχή του... Δηλαδή εδώ, σε αυτή την περιοχή ήταν. Και τους είπε ότι ο Ευρυσθένης δεν είναι σε εμάς, στο μέτωπο το παραλιακό, είναι στο κεντρικό, σε εμάς δηλαδή. Ο πατέρας δεν πέθανε δηλαδή στη μάχη Όχι, ο παππούς σας είπα ότι πέθανε στα 97 του χρόνια. Έζησε 10 χρόνια στον πόλεμο. Και μετά ήρθε στο σπίτι του, είδε τα παιδάκια του, τα γονάκια του, είδε αγώνια. Η κόρη μου, που σήμερα είναι γιατρός, την είχε και την φύλαξε και την κράτησε με τη μαμά μου μέχρι που ήταν 3 χρονών. Και μετά έφυγαν και πήγαν στο δικό τους σπίτι, γιατί εγώ δεν ήθελα να με βοηθήσουν άλλο, επειδή πηγαίναμε στον παιδικό σταθμό, ας πούμε. Μετά από τον πόλεμο που έφυγαν οι Ιταλοί, ήρθαν οι Γερμανοί, οι οποίοι οι Γερμανοί δεν πολέμησαν τον Έλληνα. Τι το έκαναν κατοχή. Μας ακινητοποίησαν σαν λαό. Μας έκλεψαν τα ταμεία, γιατί οι Έλληνες είχαν και αυτή την οικονομία τους. Στα ταμεία τα κρατικά. Μας έκλεψαν τα ταμεία, μας διέλυσαν και μας άφησαν να πεθαίνουμε νηστικοί. Αυτός ήταν ένας άλλος πόλεμος. Που οι Έλληνες παιδιά δεν είχαν τι να κάνουν, δεν έκαναν κανονικές μάχες οι Γερμανοί. Τι έγινε όμως? Οι Έλληνες κάτι έπρεπε να κάνουν. Και τότε άρχισε η αντίσταση. Άρχισαν δηλαδή οι ομάδες και μαζεύτηκαν στα χωριά και στις πόλεις ομάδες άνθρωποι και με τι θα κάνουμε? Πρέπει να δούμε πώς θα τους διώξουν. Διώχνονταν οι Γερμανοί εύκολα? Δεν διώχνονταν. Και έτσι, παιδιά μου, ήρθε και προέκυψε η εθνική αντίσταση. Δεύτερος πόλεμος. Πόλεμος ο οποίος δεν ήταν επίσημος με τακτική μάχη, ήταν ανεπίσημος, αλλά πόλεμος δυνατός, φρικτός. Με καταστάσεις οι οποίες δεν έμειναν απαρατήρητες από την ιστορία. Και, παιδιά μου, αυτός είναι ο δεύτερος πόλεμος. Αυτός είναι ο δεύτερος πόλεμος, γιατί κάναμε 3 πολέμους εμείς στην Ελλάδα. Πόσο χρόνο κράτησε αυτός ο πόλεμος? Ο πόλεμος αυτός κράτησε από το 40, τον Απρίλιο του 41, έφυγαν οι Ιταλοί. Και μέχρι το 45 είχαμε εθνική αντίσταση.
Είχαμε τους Έλληνες, ομάδες, οργανώθηκαν βέβαια, διάφορες ομάδες. Επειδή είχαν την στρατιωτική εμπειρία, οργανώθηκαν. Είχαν τον διοικητή τους κλπ. Αλλά όμως ήταν ένας πόλεμος, άλλος πόλεμος. Πρώτος εσύ. Ο πατέρας πολέμησε με τους Γερμανούς. Βεβαίως. Μπήκε κατευθείαν στις ανταρτικές ομάδες της εθνικής αντίστασης. Έκατσε εκεί μετά έκατσε μέχρι που έφυγαν οι Γερμανοί. Όταν έφυγαν οι Γερμανοί και θυμάμαι που είπαν στη γιαγιά μου, εμείς φεύγουμε, αλλά αύριο θα σας έρθουν άλλοι. Και ο τρίτος πόλεμος, παιδιά, που έγινε, που σας είπα με τους Γερμανούς, ο τρίτος πόλεμος, παιδιά, ήταν ο χειρότερος πόλεμος. Ήταν ο εμφύλιος πόλεμος. Άρχισαν οι Έλληνες μετά να σκοτώνονται μεταξύ τους. Οι μεν ήθελαν να πάρουν τη διοίκηση. Οι άλλοι έπρεπε να γίνουν αυτοί αρχηγοί και πρωθυπουργοί. Ο ένας τρώγονταν με τον άλλον και η Ελλάδα έπαθε πολύ μεγάλη καταστροφή από τον τρίτο πόλεμο αυτής της εποχής που ήταν ο εμφύλιος σπαραγμός. Χωρίστηκαν σε δύο κατηγορίες. Δράμα η κατάσταση. Σπίτια που μισούσε ο ένας στο γειτονικό σπίτι του άλλου. Καταλαβαίνετε, έγιναν πολλά φοβερά πράγματα. Εγώ αυτό το πρόλαβα. Και θυμάμαι που είχαν οι άνθρωποι μίσος μεταξύ τους. Και εγώ στενοχωρία μου και έλεγα, γιατί να είναι έτσι οι άνθρωποι, μαμά, μπαμπά, καλά, θα φύγουν όλα, θα φύγουν. Μη στενοχωριέστε, μας έκαναν και κουράγιο. Τι κουράγιο, η Ελλάδα φτώχαινε συνέχεια. Έλα ψυχή. Εσείς τώρα αυτά που μας λέτε, τα έχετε και σαν εικόνα στο μυαλό σας. Μπράβο, ωραία ερώτηση. Τα έχω. Γιατί ο παππούς, όπως διάβαζε, όπως έλεγε, μας τα πέρναγε. Δεν το καταλαβαίναμε, αλλά μας τα πέρναγε. Και σιγά σιγά, βέβαια εγώ ήμουν και δασκάλα, έμαθα και την ιστορία. Η νεότερη ιστορία μας έχει και αυτή πολλές πληγές. Αυτή είναι η νεότερη ιστορία, αυτή που σας είπα σήμερα. Αυτή είναι η νεότερη ιστορία της Ελλάδας. Πέρασε ο πόλεμος, ο παππούς έπρεπε να γυρίσει στο σχολείο, να ήταν δάσκαλος. Να πάει να συνεχίσει με τα παιδιά. Έτσι δεν είναι. Αυτό έπρεπε να κάνει όταν τελείωσε ο πόλεμος. Τι έγινε όμως, τον κάλεσε η 8η Ιεραρχία. Η 8η Ιεραρχία είναι η μεγάλη υπηρεσία που είχε όλα αυτά τα στρατεύματα. Και του είπαν, παιδί μου, εσύ είσαι πολύ καλός δάσκαλος, αλλά είσαι πολύ καλός και για στρατιώτης. Θα μείνεις στο στρατό. Και τον παίρνουν τον πατέρα και τον στέλνουν στο Μόναχο για να σπουδάσει στα νέα όπλα. Έκανε νέες σπουδές. Από δάσκαλος πήγε και έκανε σπουδές στα νέα όπλα. Και τον στέλνουν. Και γιατί το έκαναν αυτό? Γιατί ο Τζάλας ήταν πολύ δυνατός άνθρωπος. Και σου λέει, αυτός μας είναι χρήσιμος τώρα γι' αυτό. Ποιο? Στον πόλεμο με τους Γερμανούς, που δεν ήταν πόλεμος με τους Γερμανούς, ήταν αυτό που σας εξήγησα, με τους αντάρτες μας. Και με τον εμφύλιο, όλη η Ελλάδα, παιδιά, σπάρθηκε από νάρκες. Από νάρκες. Στα χωράφια, παντού νάρκες. Πατούσαν τα παιδιά να παίξουν και την άλλη ήταν η νάρκη και σκοτώνονταν παιδιά και άνθρωποι. Και τότε το μηχανικό, ενώ ο παππούς ήταν στο πυροβολικό στον πόλεμο, αλλά το μηχανικό ετοιμάστηκε τώρα και γύρισε τα βανίκια, όπως λέμε, για να κάνει για να κάνουν ναρκαλίες, δηλαδή να αλλιεύσουν νάρκες από τα χωράφια για να σώσουν τον κόσμο. Και αυτό έκανε ο παππούς. Έκανε ναρκαλίες μετά, με αυτή τη σπουδή που έκανε, την εξειδίκευση. Και μάζεψαν, δεν ξέρω πόσες χιλιάδες νάρκες από την ελληνική γη. Εδώ υπάρχει ένα περιστατικό. Όπως έκανε ναρκαλίες, προχώρησε με το αυτοκίνητο και υπήρχε ένα μηχάνημα που έδειχνε αν υπάρχει νάρκη. Όσο προχωρούσε με το αυτοκίνητο, ήταν
ο πατέρας μου, ο οδηγός και 2 παλικάρια άλλα πίσω. Και όπως προχωρούσε δεν έπιασε το μηχάνημα ότι υπάρχει νάρκη. Και περνώντας το τζιπ μπροστά, τεινάχτηκε η νάρκη από την τελευταία ρότα, την πίσω. Και σκοτώθηκαν τα 2 τα παλικάρια. Και λέει ο παππούς εδώ πέρα, αχ, στην αγκαλιά μου ξεψύχησαν τα παλικάρια. Δηλαδή γλίτωσε ο ίδιος, αλλά κινδύνευσε. Αλλά όμως και τα παλικάρια φαρμακώθηκαν οι αξιωματικοί που ήταν ζωντανοί με τα παιδιά που πέθαναν στην αγκαλιά τους. Γι' αυτό σας λέω, ο πόλεμος, παιδιά, δεν έχει κανένα καλό. Είναι μόνο καταστροφή. Αυτό σας το είπα. Ένας άλλος κίνδυνος, αυτό όμως έγινε όταν ο πατέρας μου ήταν αξιωματικός. Απλά γλίτωσε από την άρτη ο ίδιος, αλλά κρίμα όμως γιατί φαρμακώθηκε στενοχωρημένος, τώρα, πολλά. Λοιπόν, τώρα, τα χρόνια πέρασαν. Ο παππούς φορούσε ένα ωραίο κλακ και πήγαινε έναν περίπατο το πρωί και γύριζε το μεσημέρι στο σπίτι να ξεκουραστεί. Πέρασαν πολλά χρόνια από τις σκληρές ημέρες της κατοχής και του Αντάρτικου του πατέρα, που ήταν Αντάρτης, ήταν και Αντάρτης, αντιστασιακός. Ένα πρωινό του Σαββάτου περπατούσα βιαστικά στην αγορά για τις υποχρεώσεις του Σαββατοκύριακου. Καταλάβατε τι έκανε? Περπατούσε. Ένα πρωινό του Σαββάτου περπατούσα εγώ, το γράφω εγώ τώρα αυτό. Βιαστικά στην αγορά για τις υποχρεώσεις του Σαββατοκύριακου. Στη λιάση μου πήρε το μάτι μου το κλακ του πατέρα του. Σας είπα ότι είχε ένα καμπελάκι. Μέσα σε ένα κατάστημα. Ήταν το φωτοτυπικό κατάστημα του Γεωργίου Νάστου από τη Δοδόνη. Πράγματι, ήταν ο πατέρας. Σταμάτησα πίσω από τους πελάτες που έπονταν του πατέρα, που έρχονταν από πίσω από τον μπαμπά μου, για να τον συνοδεύσω, βγαίνοντας ώστε να τον εξυπηρετήσω σε κάτι αν χρειαστεί. Ήταν μεγάλος, γέροντας πια ο μπαμπάς. Και παρακολούθησα το εξής περιστατικό. «Είναι έτοιμο το βιβλίο που σας άφησα να μου φωτοτυπήσετε?» ρώτησε το κατάστημα. Φωτοτυπικό ήταν το μαγαζί. «Έτοιμο, κύριε Τζάλα», το τύλιξε μαζί με τον πρωτότυπο, με αυτό το βιβλίο που του πήγε. «Τι σας οφείλω, τι σας χρωστάω?» είπε ο πατέρας. «Όσο κοστίζει το χαρτί», του λέει, «τα φωτοτυπικά θα σας τα κάνω δώρο». «Και σε τι οφείλεται αυτή η φιλοφρόνηση?» «Η φιλοφρόνηση, όχι φιλοφρόνηση. Η φιλοφρόνηση είναι παλαιότερη, είναι η καθαρεύουσα». «Θα σας πω το λόγο», του είπε το παιδί. «Είναι μια πραγματική ιστορία που συνέβη στα χρόνια της κατοχής», είπε ο Νάστος. Ο Γιώργος ο Νάστος ήταν ο μαγαζάκαρας, τόσο που είχε το μαγαζί. «Την εποχή της κατοχής, ο πατέρας μου έρχονταν από την Κωνσταντινούπολη προς τη Δοδόνη. Στις δραμεσίτικες μάντρες, πλιατσικολόγοι τον σταμάτησαν και του έβγαλε», έλεγε τώρα ο Νάστος, ότι βρέθηκαν κάτι ποιοι κλέφτες και βρήκαν τον πατέρα του, εκείνου. «Στις δραμεσίτικες μάντρες, πλατσικολόγοι τον σταμάτησαν και του έβγαλαν τις αρβίλες που φορούσε για να του τις πάρουν και ληστεύοντας ταυτόχρονα και το πορτοφόλι του. Κατά καλή σύμπτωση, κατέβαινες από τον δρόμο του Αγίου Σάββα, κύριε Ευριστένε», του είπε. Και οι ληστές αντιληφθέντες είπαν τρομαγμένοι: «Έρχεται ο Τζάλας, έρχεται ο Τζάλας». Εγκατέλειψαν τον πατέρα μου, χάθηκαν πάλι στις δραμεσίτικες μάντρες και εξαφανίστηκαν. Και έτσι ο πατέρας μου, είπε ο Νάστος, γλίτωσε και τα άρβιλα και τα χρήματά του. Είδα το δικό μου πατέρα να εντυπωσιάζεται για τη μνήμη του γεγονότος που διακηρούσε ο καταστηματάρχης. Του χαμογέλασε και τον ευχαρίστησε γιατί διήγησε. Ικανοποιημένος βγήκε από το φωτοτυπικό μαγαζί, ενώ οι επόμενοι πολίτες του απέδιδαν χαμόγελα σεβασμού και εκτίμησης. Όταν με είδε να τον περιμένω στην πόρτα, με ρώτησε: «Γιατί είσαι εδώ?» «Εμένα», μου είπε ο μπαμπάς μου. «Ήρθα», του είπα, «να σε βοηθήσω, να κρατήσω τα βιβλία που βάρελαν από τις μνήμες του κόσμου». Δηλαδή,
Αυτό ήταν μεταφορικό. Ήρθε να σε κάνω παρέα, δηλαδή, του είπα. Και έφυγε για το σπίτι μεταφέροντας τα βιβλία, τα γερατιά του και τη δικαίωση εξαιτίας ενός απλού γεγονότος. Ένα απλό γεγονότο. Αλλά του έδωσε χαρά που θυμήθηκε πότε ο πατέρας του, έτσι, ταλαιπωρήθηκε από ένα περιστατικό που πήγαν να του κλέψουν το πορτοφόλι και τα χρήματα και τα παπούτσια. Η μάνα σας είχε καμία σχέση με τον πόλεμο? Δηλαδή, ας πούμε, έδινε, δηλαδή, ας πούμε, τις σφαίρες, τα εφόδια και αυτά? Η μαμά μου? Ναι. Όχι. Η μαμά μου ήταν μια κυρία εποχής, η οποία δεν βγήκε από το σπίτι. Φύλαγε τα 3 της τα παιδιά και περίμενε. Σκοτώθηκε ο άντρας, δεν σκοτώθηκε ο άντρας. Και έπρεπε να κοιτάξει να φυλάξει το σπίτι, γιατί ο άντρας της ήταν συνέχεια σε επικίνδυνη κατάσταση. Και τα βγάλαμε πέρα, δόξα τω Θεώ. Εσύ, Ματιά μου? Πριν γίνει ο πόλεμος, είχατε πει ότι ο πατέρας σας ήταν δάσκαλος. Δάσκαλος. Και σπούδασε στα παιδιά. Ναι. Μετά τον πόλεμο και των Γερμανών και μετά που τον πήρε στο στρατό, πήρε σύνταξη? Τον έστειλαν στον Μόναχο για να κάνει σπουδές στα νέα όπλα. Και έγινε εξωματικός ο παππούς. Καταλάβατε? Και έφυγε ως ταξίαρχος. Δηλαδή, ένας βαθμός πιο κάτω από το στρατηγό. Ναι. Όταν πέθανε ο πατέρας σας, ποια ήταν τα τελευταία λόγια που σας είχε πει? Εγώ την ημέρα που ο μπαμπάς μου ήταν στο σπίτι και ήταν μόνος του και διάβαζε εφημερίδα, γιατί η μαμά είχε πεθάνει, εγώ στο σπίτι της κόρης μου φύλαγα τον εγγονό μου. Το δισέγγονο του παππού του Ευριστέρη. Το δισέγγονο, τον εγγονό μου. Εκείνη την ημέρα λοιπόν, τον παίρνω τηλέφωνο. Όχι, με πήρε τηλέφωνο. Με πήρε τηλέφωνο και μου λέει, Ρίτσα, Ελευθερία, Ρίτσα, ξέρεις, λέει, άνοιξε δρόμος για το Σόσινο και βρήκα τον τρόπο να πάμε, μου είπε. Παπά μου, τι να κάνω, λέω, έχω το παιδί εδώ και δεν μπορώ να το αφήσω το παιδί. Η κόρη μου είχε το ιατρείο. Δεν πειράζει, μου λέει, θα πάμε άλλη μέρα. Και δεν μπόρεσε να πάει στο Σόσινο ποτέ. Από τον πόλεμο δεν ξαναπήγε ποτέ στο Σόσινο. Καταλάβατε? Ναι. Αυτά. Λοιπόν, ένας μαθητής του γράφει εδώ ότι ήταν ο Ευρισθένης Τζάλας πρότυπο δασκάλου και αξιωματικού, γιατί αυτός ο άνθρωπος τον είχε και δάσκαλο στο σχολείο και τον είχε και διοικητή στο στρατό. Ο Παπαθεοδόρου. Άλλο πάλι, έτσι αφού μάθατε την ελληνική ιστορία, την ιστορία των χρόνων μας εδώ, άξιζε τον κόπο να σας τα πω και αυτά. Δεν ξέρω αν σας κούρασαν. Όχι, καθόλου. Άντε και ένα ακόμα. Στην αρχή μας είχατε πει ότι θα μας δείξετε και εικόνες και τα γραμματά του που έκανε. Βέβαια. Ένα κειμενάκι ακόμα. Το μνημείο της πρώτης νίκης. Στην περίοδο της θητείας ως νομάρχου του Αλέξανδρου Καχρημάνη, η νομαρχιακή αυτοδιοίκηση Ιωαννίνων πραγματοποίησε την αναστήλωση πολλών αξιόλογων μνημείων του νομού. Πλέον σημαντική θεωρήθηκε και αναστηλώθηκε η Ιερά Μονή Σωσίνου. Δεν ήταν έτσι το Σώσινο. Ήταν γκρεμίσματα και ζακίσματα. Και τώρα το έφτιαξαν. Όταν το έφτιαξαν αυτό, φωτίστηκε πάλι η πρώτη νίκη της Ελλάδος το έπος του 40, που πραγματοποιήθηκε στις 30 Οκτωβρίου του 1940 στα καλά νερά της Ιταλιάς, από το προκεχωρημένο παρατηρητήριο του υψώματος της Ιεράς Μονής της Ευαγγελιστρίας στο Σώσινο. Η νομαρχία πρωτοστάτησε και με τις φροντίδες ηγέθη το μνημείο της πρώτης νίκης του έπος του 40. Στις 25 Οκτωβρίου του 2009 έγιναν τα αποκαλυπτήρια πάνω στη χάρκινη πλακέτα
αναγράφεται το όνομα του Ευριστένη Τζιάλα και όλων των παλικαριών που συνεργάστηκαν για την επιχείρηση και οργάνωση της πρώτης νίκης. Κατά καλή τύχη επέζησαν στο παρατηρητήριο όλοι. Δεν σκοτώθηκε κανένα παιδί από εκείνο. Ο Δήμος Άνω Καλαμά, δια του δημάρχου του Φάνη Στεργίου, ήταν ο δήμαρχος εδώ, λέγονταν Φάνη Στεργίου. Ειδοποίησε και κάλεσε όλες όσων βρέθηκαν τις οικογένειες. Βέβαια οι ήρωες δεν ζούσαν πια, αλλά ήταν εκεί παιδιά, εγγόνια, δυσέγγωνα, με νύφες και με γαμπρούς. 69 χρόνια είχαν περάσει από την ημέρα της νίκης. Ωστόσο, η συγκίνηση όλων ήταν μεγάλη και η έκπληξη και η χαρά όλων ήταν που παρευρέθηκαν εκεί ο γιος του θρηνικού ταγματάρχη Κωστάκη, που σας τον είπα. Και ο ταγματάρχης Κωστάκης, ο γιος του δεν έχει μια εβδομάδα που πέθανε. Ναι, έφυγε. Τώρα πρόσφατα. Ναι, πρόσφατα. Ο γιατρός Ελευθέριος Κωστάκης. Η μία η κόρη του και η εγγονή του ήρωα. Αυτή ήταν η ιστορία, παιδιά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε.